Δόθηκε η κίνηση στο K9 Παπαδεδών, πρώτη προγραμματική σειρά. Δόθηκε η κίνηση. Λίξτο! Έλα Χρήστο, ανέβασε! Άκου το δύο τσεφ! Λέει αυτό το δύο και εγώ την κουριά! Έλα Χρήστο, πιο γρήγορα! Άντε κουμπί μέσα! Πιο γρήγορα! Δόθηκε η κίνηση στον επέκτονα στο πραγματικό του K9 Παπαδεδών. Πάμε Χρήστο! Μπράβο Γιώργο! Ναι, τον βλέπω. Μπράβο Γιώργο! Τον τρώει το 3. Το 3 και το 5. Μπράβο Γιώργο! Μπράβο! Να το δεύτερο. Μπράβο! Πάμε Χρήστο! Πάμε! Μπράβο! Πάμε! Κι άλλο! Μπράβο ρε! Μπράβο! Μη σταματάς! Έλα Γιώργο! Μη σταματάς! Έλα! Πάμε! Δόθηκε η κίνηση. Δόθηκε η κίνηση στο λιμιτελικό του K9 Παπαδεδών, πρώτη σειρά. Στέφανε, κάμερα. Θα πατήσω τα φτάνει, παιδιά. Άντε Λασιώτης! 4-6. Πάνω, 2 κάτω, παιδιά. Μένετε παιδιά. Ένα Παναγιώτη.
Δόθηκε η εκκίνηση στο τρίτο ημιτελικό του K1 Παμπέδων. Στη διαδρομή νούμερο 1 είναι η Σαλαμίνα με το Σιτουξί. Στη διαδρομή νούμερο 2 το Αργοστόλι με τον Μουτσινά. Στη διαδρομή νούμερο 3 Ενωά με τον Καβαλά. Στη διαδρομή νούμερο 4 ο Νάς με τον Πρετό. Στη διαδρομή νούμερο 5 η Παμπότιδα με τον Αντωνίου. Στη διαδρομή νούμερο 6 ο Νάς με τον Μοχάμετ. Στη διαδρομή νούμερο 7 ο Νόβα με τον Σπυρέλη. Στη διαδρομή νούμερο 8 το Μεσολόγιο με τον Κουφό. Και στη διαδρομή νούμερο 9 Παπαδογιονάκη. Για πάμε λίγο, έλα. Έλα. Πάμε κουτσινά, έλα, δώσε! Δύο. Όχι ρε Αλέξη. Δεν ξεκίνησε καλά. Έλα Γιώργο! Έλα Γιώργο! Έλα Γιώργο! Έλα Γιώργο! Έλα Γιώργο! Γιώργο! Έλα Γιώργο! Γιώργο! Έλα Γιώργο! Κοσμίδη Χαράγλα από Τσεκλιαρή Διενέστη. Στη διαδρομή νούμερο 6 ο Ελληνικός Ναυτικός Όμιλος Αιγυπτιωτών με τους Βούτσο Απόστολο Καβαλά Απόλλωνα. Στη διαδρομή νούμερο 7 ο Γυμναστικός Ναυτικός Όμιλος Σαλαμίνας με τους Χατζή Παναγιώτη Χατζηνικολάου Κίμων. Στη διαδρομή νούμερο 8 ο Ναυτικός Αθλητικός Σύνδεσμος με τον Μάτσα Χρήστο και Βρετό Γιώργο. Και στη διαδρομή νούμερο 9 ο Ναυτικός Όμιλος Χανίων με τον Μαυρομάτη Μιχάλη και Ξηρουδάκη Μανή. Γεια σας. Κάτσε σε βγάλει.